και στη μουσική. Διάβασες το σενάριο. Το main theme, το οποίο παίζει λίγο στη ληστεία του στο τέλος, και δεν παίζει ολόκληρο στην ταινία και είναι και ένα κομμάτι της στιγμή επώνυμο. Μου είπε να γράψω κάτι ειδικό πριν δω την ταινία. Και έγραψα αυτό και πόλη στην ταινία. Τα υπόλοιπα πήγαινα στο σπίτι του, έβλεπα τις σκηνές του την μουσική και έγραφε την στιγμή. Πριν αρχίσω την ταινία, ας πούμε, όταν έγραφα το σενάριο, ήταν ο Τζον Κάρπεντερ, για όσους το ξέρετε, που είναι ο αγαπημένος μου σκηνοθέτης όλων των εποχών και του μίλησα σημαντικότητα που έγραφα το σενάριο. Είχα πει μέσα σε ένα convention ηλεκτρονικά γιατί δεν γινόταν τίποτα από κοντά και έδωσα λεφτά για να του μιλήσω γιατί ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μένα και ακόμη είναι μια εμπειρία έστω και ψηφιακά που κατάφερα να του μιλήσω και τον ρώτησα, ούτως ή άλλως την έκανα αυτή την ταινία, ήμουν έτοιμος, αλλά τον ρώτησα να πάω να το κάνω γιατί έχει κάνει μερικές πάρα πολύ μικρού budget ταινίες στην Αμερική και όταν ήταν ακόμη με film και ήταν ακόμη πιο δύσκολο να κάνεις μια ταινία ας πούμε μεγάλου μήκους γιατί το κόστος ήταν απαγορευτικό. Και τον ρώτησα να το κάνω, έχω και fucking micro budget, του λέω ένα πάρα πολύ μικρό budget και μου λέει απλά βγες έξω και κάτι.